είναι το μοναδικό κράτος που σε καιρό ειρήνης βρίσκεται για τόσα πολλά χρόνια στην ύφεση. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, από τη μια μεριά, να έχουν αυξηθεί οι ανάγκες του πληθυσμού για παροχή υπηρεσιών υγείας και πρόνοιας, και από την άλλη μεριά, η κρατική χρηματοδότηση προς την υγεία να είναι μειωμένη. Και να είναι μειωμένη η κρατική χρηματοδότηση προς την υγεία, διότι από τη μια μεριά η κρατική χρηματοδότηση μέσω του κρατικού προπολογισμού είναι λιγότερη, και από την άλλη οι εισφορές που έρχονται από τα ασφαλιστικά ταμεία, ακριβώς λόγω της ύφεσης και της αδυναμίας των πολιτών να πληρώσουν αυτές τις εισφορές τους, είναι και αυτοί λιγότεροι από ό,τι τα προηγούμενα χρόνια. Σε αυτό το τοπίο έρχεται να προσθεθεί και το φαινόμενο των ανασφάλιστων συμπολιτών μας, των συμπολιτών οι οποίοι έχουν απολέσει την ασφαλιστική τους ικανότητα και επομένως δεν μπορούν να έχουν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Αυτό είναι το εκρηκτικό μείγμα που έχουμε μπροστά μας. Αυτή είναι η τεράστια δυσκολία που έχουμε μπροστά μας. Αυτή είναι η εκρηκτική, όπως είπα και προηγουμένως, κατάσταση στην οποία καλούμαστε να διαχειριστούμε. Ακριβώς λοιπόν, επειδή βρισκόμαστε μπροστά σε μια τέτοια κατάσταση, οφείλουμε ως Υπουργείο Υγείας, ως Πολιτεία, να δημιουργήσουμε ένα ελάχιστο δίκτυο υγειονομικής προστασίας για να εξασφαλίσουμε στους πολίτες το αναφέρετο από το Σύνταγμα δικαίωμά τους της πρόσβασης στις υπηρεσίες υγείας. Εδώ, σε αυτή την προσπάθεια, μεγάλη είναι η συμπαράσταση και η στήριξη του ιατρικού κόσμου και ανθρώπων σαν αυτούς τους οποίους βραβεύεται σήμερα. Εγώ, ξέρετε, δεν είμαι γιατρός, είμαι πολιτικός μηχανικός. Και προσπαθώ να αντιμετωπίσω τα πράγματα στην υγεία με τη λογική που έχει ένας πολιτικός μηχανικός. Δηλαδή, προσπαθώ αυτά τα οποία θα κάνουμε στην υγεία να έχουν ευστάθεια, να στέκονται πάνω σε στέρεα θεμέλια και να αντέχουν στις καταπονήσεις. Και επειδή οι καταπονήσεις, όπως είπα και στην αρχή, που δέχεται ο χώρος υγείας αυτή την περίοδο είναι πάρα πολλές, εύχομαι να μας βοηθήσει ο Θεός και η Άγια Ανάγκη, των οποίων τη μνήμη τιμούμε σήμερα, να μας δώσει φώτιση να τα βγάλουμε πέρα, να φέρουμε σε πέρα στην αποστολή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για το δημιουργικό ηπειρωτικό πείσμα του και τις επιτυχίες του με ό,τι καταπιάνεται, γιατί ήταν και υπουργός της υγείας. Στον Κωνσταντίνο Μπουραντά, καθηγητή Πανεπιστημίου Ιωαννίνων Αιματολογίας.